Γεια σας, είμαι ο Σταύρος και σήμερα θα σας δείξω πώς φτιάχνουμε μια μηδενική βάση. Στο πρώτο βίντεο τουλάχιστον. Λοιπόν, για μια μηδενική βάση χρειαζόμαστε PG, την αγόρασα από φαρμακείο σήμερα, και VG, και αν θέλουμε βάζουμε και λίγο αποσταγμένο νερό, το οποίο επίσης το προμηθευόμαστε από το φαρμακείο. Είναι αυτός ο ουρός που βάζουμε για ενδοφλέβιες και δεν συμμαζεύεται. Λοιπόν, και βέβαια θέλουμε μια κάνουλα για τις μετρήσεις μας. Εγώ χρησιμοποιώ μια μεγάλη σύριγγα. Έχω 3 μεγεθών και ένα βαζάκι στο οποίο βάζουμε το μείγμα μας μέσα. Λοιπόν, το θέμα είναι πάρα πολύ απλό. Τώρα το μείγμα μπορεί να γίνει 70-30, μπορεί να γίνει μόνο PG, μόνο VG, εντάξει. Το καλύτερο λένε ότι είναι 50-50. Εγώ προσωπικά μου αρέσει το 60-40, δηλαδή βάζω 60% PG και 40% VG, και ανάλογα στο VG προσθέτω και το νεράκι μας. Άλλοι βάζουν και βότκα μέσα, εντάξει, ο καθένας όπως καταλαβαίνει. Έχω ακούσει από άλλους να βάζουν και νερό από τη βρύση, το οποίο όμως δεν το συνιστώ, διότι έχει πάρα πολλά άλατα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, είπαμε 60-40. Τώρα έχω βάλει 60 ml PG. Έσταξα και 2 σταγονίτσες. Εντάξει, δεν πειράζει, μες στο πρόγραμμα είναι και αυτό. Λοιπόν, και τώρα θα βάλουμε και 40 ml VG. Το VG το προμηθεύτηκα από την Μιναβέρα, η οποία από ό,τι διάβασα και μου είπανε, δεν την έχω δοκιμάσει ακόμη, ότι έχει γύρω στα 14% αφιονισμένο νερό μέσα. Λοιπόν, εγώ θα βάλω λίγο νερό, θα βάλω περίπου 5% νερό, δηλαδή στα 100 ml θα βάλω 5 ml νερό. 5, εντάξει, δεν είναι 5% ακριβώς, γιατί θα ξεπεράσουμε, θα φτάσουμε τα 105%, αλλά καταλαβαίνετε, έτσι λίγο να το αραιώσουμε παραπάνω. Το πολύ αραίωμα δεν κάνει καλό. Δεν κάνει καλό γιατί μετά στάζει να πούμε την ακολουθιετή και γινόμαστε χάλια. Λοιπόν, πάμε και για 40 ml VG. Βλέπετε εδώ είναι πολύ πιο παχιέρευτο. Για να κλείσουμε το καπάκι από την πρέσα μας. Ωραία. Λοιπόν, εγώ τώρα θα βάλω και 5 ml
από το απενισμένο νεράκι μας. Βλέπετε εδώ τώρα, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται ότι ήδη ας πούμε έχει γίνει πολύ παχύρευστο. Εντάξει. Το παχύρευστο έχει την κακή ιδιότητα να καβουνιάζει ο ατμοποιητής μας. Λοιπόν, άρα 5 ml είναι καλά. Τώρα βέβαια αυτά είναι όλα στατιστικά τα οποία ο καθένας για τον εαυτό του ξέρει και γουστάρει ας πούμε να το κάνει. Λοιπόν, να βρούμε μια βελόνα. Για το νεράκι μας. Ωραία. Δεν θα πω και καλά με τις σύριγγες. Πέντε ml είπαμε. Εδώ. Παραπάνω φύγε. Λοιπόν, εγώ γενικότερα είμαι της άποψης καλά είναι να μην τα κάνουμε στο περίπου. Να έχουμε ένα στάνταρ που φτιάχνουμε το μείγμα μας, ώστε πάντα το μείγμα μας να είναι πετυχημένο. Πήγαινε το γαζάκι και ανακατεύω. Το ανακατεύουμε καλά. Και ήδη έχουμε αυτή τη στιγμή μία βάση με 0 νοικοτήνη, η οποία ατμίζεται άμεσα, χωρίς γεύση. Τα λέμε αργότερα στο δεύτερο βίντεο που θα προσθέσουμε και νοικοτήνη.